Γεια σας παιδιά, εδώ είναι Comedy Soft Show και τι θα σας πω. Λοιπόν, μου ζητήθηκε να κάνω ένα βίντεο που κάθε 2 λεπτά να αλλάζω θέμα. Θα αλλάξω 6 θέματα περίπου. Είναι λίγο λίγα, αλλά βαριέμαι να κάνω περισσότερο. Λοιπόν, πρώτο θέμα. Ξέρω εγώ. Άμα πω καμία χαζομάρα στα θέματα, μην με παραξηγήσετε, γιατί εγώ δεν ξέρω καν τι θέμα να κάνω. Anyway, λοιπόν, όπως βλέπαμε χθες, είχε ποδόσφαιρο. Ναι, καλά, εντάξει, αυτό το ξέρουμε όλοι, 1 λεπτάκι. Ξαναπέστρεψα. Λοιπόν, χθες είχε ποδόσφαιρο. Ναι, αυτό το ξέρουμε όλοι. Ποιος νίκησε? Η Πορτογαλία. Φυσικά τους γάμισε, ρε φίλε. Τους έκανε, τέλος πάντων, στα πέναλτι βασικά. Αλλά τέλος πάντων, ρε παιδί. Στο ποδόσφαιρο, γιατί δεν ξέρω καν πότε είναι ο τελικός. Δευτέρα, Κυριακή, Δευτέρα, ξέρω εγώ, μη με αγχώνετε τώρα. Φυσικά πρώτη φορά βλέπω κορίτσι να μιλάει για ποδόσφαιρο, αλλά εμένα μ' αρέσει, είναι γαμάτο. Πάμε στο επόμενο θέμα. Δεύτερο θέμα. Όπως ξέρουμε όλοι, καλά, άστο, το έχασα. Λοιπόν, δεύτερο θέμα είναι τα challenge. Λοιπόν, ζήτησα το Γιωργάκη το Legendary να πάει και να κάνει ένα τέτοιο μέσα στη νύχτα, ένα βίντεο που να δείχνει όλη την οικογένειά του που να κοιμάται και να κρατήσει περίπου 1/4 μισή ώρα. Ναι. Άλλο θέμα που έβαλα, άλλο challenge που έβαλα στον George το Legendary, Γιωργάκη το Legendary, είναι να κάνει ένα βίντεο ό,τι θέμα θέλει, αλλά να φοράει μακριμάνικο το καλοκαίρι. Και είναι 1η Ιουνίου, καλό μήνα. Αυτή τη στιγμή παίζω ποδόσφαιρο και μιλάω ταυτόχρονα στην κάμερα. Πολύ περίεργο, τα κάνω όλα μαζί μου. Παιδιά, anyway, πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα είναι τα ζώα. Ναι, τα ζώα. Έχω πολλά ζώα από όταν ήμουν μικρή. Πρώτο ζώων είναι το Φέρμπι μου. Το είχα δείξει, δεν χρειάζεται, θα σας πάσει τα νεύρα άμα το εξηγήσω. Λοιπόν, τώρα η γκουάνα που σας έδειξα. Guys. Το παρατάμε κάπου, ρε φίλε, και δείχνουμε αυτό το λιοντάρι. Με αυτή τη γάτα, είναι stickers. Και αυτό. Σιγά. Αυτό το θέμα καράτησα πολύ λίγο, αλλά πάμε στο τέταρτο. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε, σε αυτό το θέμα βασικά θα μιλήσουμε για τις χώρες. Παιδιά, εγώ θέλω να πάω στην Ιταλία ή στο Λονδίνο, δεν με νοιάζει. Περιμένετε να στήσω για διακοσμητικό αυτό, θα το έχω έτσι. Στη Γαλλία θέλω να πάω πρώτα απ' όλα, αλλά απλά δεν γίνεται να πάω, γιατί θα ξαναχτυπήσουν οι τζιχαδιστές. Guys, αυτό ήταν vlog αυτό το θέμα. Και στα βίντεο μου πια, και πέμπτο θέμα, στα βίντεο μου πια δεν θα γράφω vlog και τέτοια. Άμα καταλάβετε ότι είναι vlog, το καταλάβατε, μπράβο σας. Τώρα εγώ δεν θα τα γράφω αυτά, γιατί ξεχνάω και δεν θυμάμαι και το νούμερο και άστα να πάνε. Λοιπόν guys, πάμε και στο έκτο και τελευταίο θέμα. Δεν ξέρω τι θέμα. Λοιπόν παιδιά, με θέμα, περιμένετε να σκεφτώ λίγο και παιδιά, επαναήρθαμε.
Λοιπόν, έκτο και τελευταίο θέμα είναι η τηλεόραση. Βασικά με λίγα λόγια οι εκπομπές. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου αρέσει το καφέ της χαράς που το βλέπω, που έχω δει 3 συνεχόμενες σεζόν. Οκ, 4. Το έχει εδώ και αυτός είναι ο 11ος χρόνος νομίζω που το έχει. Οκ, αλλά είναι ωραίο, γαμάτο, τι να πω. Ωραία, μετά μ' αρέσει. Τι να σας πω τώρα, οι συμμαθητές, ότι μ' αρέσει, καλό είναι. Του βάζω 7,5, όχι 8 του βάζω, 8. Οκ, guys, μ' αρέσει και το ταμάμ, παρόλο που έχει συνεχιστεί, αλλά δεν ξέρουμε, έχει τελειώσει δηλαδή η σεζόν, αλλά δεν ξέρουμε αν θα παίξει καινούρια, είναι μυστήριο. Οκ, παιδιά, αυτά από μένα, αυτό είναι το πιο χάλια βίντεο ever, forever. Δεν είχα εγώ την πρωτοβουλία να φτιάξω αυτό το βίντεο, άλλος μου το είπε. Οκ, παιδιά, αυτά από μένα και bye!